Θεσσαλονίκη, γιατί ο Ξάνθος Χίτας μας περιμένει και πάλι και έχει κοντά του. Για πες μας, Ξάνθο, καλημέρα. Σε βρίσκουμε σε άλλο σημείο και με άλλους προσκεκλημένους. Για δώσε μας λοιπόν, το θέμα μας είναι η υγεία, ο ΕΟΠΗ. Έξω λοιπόν από ιατρείο του ΕΟΠΗ βρίσκομαι. Μαζί μου έχω τους γιατρούς του ΕΟΠΗ, μαζί μου έχω τον πρόεδρο των γιατρών του ΕΟΠΗ στην Κεντρική Μακεδονία, τον κύριο Σάβα Παρασκευόπουλο, και το μέλος του Προεδρείου, τον κύριο Χάρη Αηδονόπουλο, που είναι και αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Λοιπόν, συνεχίζεται η απεργία. Καλημέρα, κύριε Παρασκευόπουλε. Δυστυχώς εξαναγκαζόμαστε εκ των πραγμάτων να συνεχίσουμε την απεργία. Γιατί εξαναγκάζεστε, Πρόεδρε, αφού αυτό σας έχει θα απευθύνει διάλογο? τα συλλογικά μας όργανα. Δεν μπορώ να σας απαντήσω τώρα. Τη Δευτέρα έχουμε συνάντηση, έχουμε ολομέλεια της Ομοσπονδίας στην Αθήνα και θα αποφασίσουμε για την περαιτέρω στάση μας. Κύριε Παρασκευόπουλε, μισό λεπτό όμως. Αφού σας έχει τίνει τη χείρα να πάτε στο Υπουργείο και να συζητήσετε ο Άδωνης Γεωργιάδης, γιατί δεν αποδέχεστε την πρόταση? Για πολλωστή φορά να πω εγώ, για πολλωστή φορά. Λοιπόν, σας ακούω, κύριε Υφυπουργέ. Έχουμε συναντηθεί, κύριε Υφυπουργέ, στο Υπουργείο τα μέσα Αυγούστου. Εσείς περάσατε έξω από το γραφείο, δίπλα από το γραφείο. Δεν είναι αρμοδιότητά μου, το συζήτηση ξέρετε. με τον κύριο. Χαιρετιστήκαμε και είχαμε πραγματικά διάλογο με τον κύριο Γεωργιάδη από τον Αύγουστο, ο οποίος μας διαβεβαίωνε, και όχι έτσι σε μια απλή συζήτηση, αλλά στα θεσμικά όργανα, λέει τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας, τον πρόεδρο των γιατρών του ΕΟΠΗ, τον πρόεδρο της Θεσσαλονίκης, την κυρία Νεμοδουρά, την πρόεδρο του Πειραιά, την εκτελεστική γραμματεία δηλαδή της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας μας, ότι δεν θα γίνει καμία απόλυση. Και στη δεύτερη συνάντησή μας επίσης είπε αυτά. Οι γιατροί, ξέρετε, δεν πάθαμε ομαδική παράκρουση και απότομα ζητάμε πράγματα που δεν είχαμε συμφωνήσει. Ο κύριος Γεωργιάδης βέβαια μετά άλλαξε το βιολί και τώρα μιλάει, πριν βγει το πόρισμα της Επιτροπής, μιλάει για απολύσεις, μετά το παίρνει πίσω. Θα σας διακόψω. Δεν μίλησε ποτέ για απολύσεις. Μίλησε για παραλαβή του πολίτη. Κάποιες ειδικότητες οι οποίες δεν θα χρειάζονται θα βγουν εκτός. Μισό λεπτό. Είπε εκτός της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Με συγχωρείτε να το πω εγώ ολοκληρωμένα. Ναι, κύριε Παρασκευόπουλε, μισό λεπτό να μας ακούσουμε την κυρία Μακρύ. Όχι, κυρία Μακρύ, έχετε την ευκαιρία να βγαίνετε κάθε μέρα αν θέλετε στην τηλεόραση. Εμείς βγαίνουμε για 5 απαντήσει λοιπόν. Εδώ έχετε εσείς τον χρόνο, δεν υπάρχει περίπτωση. Πρόεδρε μου, θέλω να σας πω ότι η ευκολία με την οποία εσείς και οι συνάδελφοί σας βγαίνετε στα τηλεοπτικά κανάλια, εάν μεταφραζόταν σε ενεργητικότητα για το... Να μας πείτε τι είπε ο Υπουργός. Μισό λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Να μείνουμε στο τι είπε ο Υπουργός. Να μείνω στο τι είπε ο Υπουργός. Ο Υπουργός λοιπόν είπε ότι θα παραλάβει αύριο το πόρισμα για την αξία. Αν είναι να μιλήσετε εσείς, να φύγω. Κύριε Πρόεδρε, εγώ σας είπα ότι θα έχετε ολοκληρωμένη απάντηση. Θα μιλήσω και μετά θα μιλήσετε κι εσείς. Γι' αυτό είμαι παρούσα. Διακόψατε πρωτού ολοκληρώσω μια φράση. Κύριε Πρόεδρε, όχι, δεν σας διέκοψε, κύριε Μακρύ. Εγώ είπα να μας πει τι είπε ο Υπουργός, διότι συμφώνησα μαζί σας ότι ο Υπουργός είπε ότι όσες ειδικότητες από την αξιολόγηση δεν θα χρειάζεται να τεθούν εκτός. Να μας πει λοιπόν, κυρία Μακρύ, που λέει ότι δεν είναι έτσι όπως εγώ ερμήνευσα τον Υπουργό, τι είπε ο Υπουργός? Ότι αύριο θα παραληφθεί το πόρισμα για την αξιολόγηση του ΕΟΠΗ. Θα τελειώσει η χαρτογράφηση του ΕΣΥ και εκεί θα δούμε ποιες ειδικότητες χρειάζονται στην πρωτοβάθμια και ποιες θα μεταφερθούν και με ποιους όρους και ποιες προϋποθέσεις στη δευτεροβάθμια. Όλα αυτά είναι αντικείμενο συζήτησης, την οποία ορθά ο Υπουργός την επέκτηνε για έναν ακόμη μήνα, στον οποίο δεν θα ληφθεί καμιά απόφαση χωρίς τη συμμετοχή σας, εάν και εσείς το θέλετε. Δεν καταλαβαίνω γιατί πάτε στα κανάλια. Λοιπόν, και δεν θα απαντήσει τώρα ο κύριος Παρασκευόπουλος. Ναι, κύριε Παρασκευόπουλο. Μας καλούν τα κανάλια, δεν πήγαμε στα κανάλια, συγγνώμη. Εμείς θέλω να παρουσιαστώ. Κύριε Παρασκευόπουλε, να πιάσουμε την ουσία. Κυρία Μακρύ, μην το συνεχίζουμε τώρα. Μην συνεχίζουμε ποιος βγαίνει στα κανάλια και ποιος δεν βγαίνει. Κύριε Παρασκευόπουλε, σας παρακαλώ. Καλούμε πολύ επί της ουσίας. Μην αναλώσουμε το χρόνο μας. Αυτό λέμε κι εμείς. Να μην αναλώσουμε το χρόνο μας ποιος βγαίνει στα κανάλια. Πείτε μας από τη δική σας την πλευρά, από την πλευρά των γιατρών του ΕΟΠΗ, πάνω σε αυτό που λέει ότι δεν τίθεται θέμα απολύσεων. Να περιμένουμε μια στιγμή αυτά είναι για να αλλάξουμε το θέμα της συζήτησης. Αφού λοιπόν διαρρέουν ότι θα γίνουν, όχι διαρρέουν μόνο, και στη διαπραγμάτευση στον ΟΜΕΔ είναι υπογεγραμμένο ότι προτείνουν 8 μήνες κινητικότητα χωρίς να έχουν το πόρισμα. Άρα πώς προτείνουν 8 μήνες κινητικότητα χωρίς να έχουν το πόρισμα? Λοιπόν, πρώτον, ο Υπουργός μας είπε ψέματα στα θεσμικά όργανα. Κατά δεύτερο λόγο, ο Υπουργός άρχισε να δυσφημεί τον κλάδο. Άρχισε να λέει ότι οι χειρουργοί είμαστε άσχετοι, ότι οι χειρουργοί δεν χρειαζόμαστε, ότι έχουμε 20 χρόνια να πιάσουμε νηστέρι στα χέρια μας. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, γι' αυτό θα μιλήσουν τα δικαστήρια, γιατί συκοφάντες δεν ανεχόμαστε. Τρίτον, άρχισε να διαχέει
ψεύτικες πληροφορίες. Όπως παραδείγματος χάρη τις τελευταίες 2 μέρες, ότι οι γιατροί έξω στοιχίζουν 85 εκατομμύρια και εμείς στοιχίζουμε 350 εκατομμύρια. Λοιπόν, να υπενθυμίσω ότι οι έξω γιατροί βλέπουν μόνο 200 άτομα. Οι γιατροί στεγασμένοι στα ιατρεία του οποίου βλέπουμε 600 με ραντεβού και πολύ περισσότερα βέβαια εκτός ραντεβού. Ναι. Και επίσης μετέχουμε σε επιτροπές, μετέχουμε σε ΚΕΠΑ, μετέχουμε σε διάφορα που δεν μετέχουν οι έξω. Λοιπόν, πώς βγάζει αυτά τα ποσά ο κύριος Γεωργιάδης? Αυτά είναι για να εντυπωσιάσει τον κόσμο. Κοιτάξτε, εκείνο που πρέπει να πούμε είναι ότι πάμε σε μια ραγδαία επιδείνωση της παροχής πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, της δημόσιας παροχής. Αυτά που γίνονται τώρα ξεπουλιούνται, ξεπουλιέται η υγεία στα μεγάλα συμφέροντα. Και να σου πω και κάτι, 23 μήνες μετά την ίδρυση του ΕΟΠΗ, θυμάστε, είναι κοντά αυτό. Πριν 23 μήνες μας λέγαν ότι δημιουργούμε ένα σύστημα αξιόλογο, ένα σύστημα πρωτοποριακό στην Ευρώπη και κατάφεραν να το φαλυρίσουν σε 23 μήνες. Και ξέρετε γιατί? Και αυτό έγινε επίτηδες. Σας είπα χθες στην εκπομπή την πρωινή τη δικιά σας ότι εμείς έχουμε αποστείλει στον Εισαγγελέα Οικονομικού Εγκλήματος αναφορά για το πώς ο ΕΟΠΗ κατέληξε να έχει τόσα χρέη. Γιατί? Ξέρετε γιατί? Γιατί χρέωσαν όλα τα εργαστήριά μας. Δεν παίρνανε αντιδραστήρια. Τα εργαστήριά μας λοιπόν δεν λειτουργούσαν τον περισσότερο διάστημα. Πηγαίναν όλα τα περιστατικά έξω και έτσι το κόστος του ΕΟΠΗ εκτινάχθηκε. Επίσης, για απεργοσπαστικούς λόγους, όταν κάναμε την απεργία κατά του ΕΟΠΗ, αφήσαν ελεύθερα τα πλαφόν για τις ακριβές εξετάσεις, αξονικές, μαγνητικές, σε κάθε είδους εξετάσεις και χωρίς κανέναν έλεγχο, και αυτά εκτοξεύθηκαν στα ουράνια. Εμείς έχουμε αποστείλει και επιστολές στο Υπουργείο. Είχαμε ενημερώσει για αυτά. Η κυρία Μακρύ μπορεί να τα βρει. Δεν ήταν τότε υπουργός, βέβαια. Αλλά αυτά είναι... Να ακούσουμε τώρα την κυρία Μακρύ να μας απαντήσει. Για να έρθουμε και πάλι σε εσάς. Λοιπόν, είναι εκείνο το οποίο θέλω να πω, ότι είναι εξαιρετικά άδικο να ακούω από συνδικαλιστές να λένε για διαρροές και για διάχυση ειδήσεων από το δικό μας Υπουργείο, στο οποίο όλοι μας, με πρώτο τον Υπουργό όπως οφείλει, απαντούμε μονότονα, ενδεχομένως συνεχώς σε ερωτήσεις και ποτέ δεν επιτρέψαμε να υπάρχει διαρροή. Άρα λοιπόν, όταν λέει κάτι ο Υπουργός, αυτό ισχύει. Στο διάλογο, εάν προσέλθετε, θα διαπιστώσετε ότι δεν γίνεται ούτε με προηλημμένες αποφάσεις, ούτε γίνεται για τα προσχήματα. Είναι διάλογος ουσιαστικός και περιμένουμε εκεί τη συμβολή σας. Καλά κάνετε και βγαίνετε στις τηλεοράσεις όπως βγαίνουμε και εμείς. Εμείς όμως προσερχόμαστε ως πολιτική ηγεσία και σε διάλογο, τον οποίο εσείς αρνείστε. Σε ό,τι αφορά τα στοιχεία που αναφέρετε επιμέρους και τη δυσφήμιση του κλάδου, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι όλη η ηγεσία του Υπουργείου τον κλάδο δεν σας είπε ψέματα ποτέ ο Υπουργός. Αν ανατρέξουν τα κανάλια, θα δουν τις δηλώσεις του Υπουργού μετά μαζί του. Δεν σας διέκοψα παρότι ενοχλήθηκα πολύ από αυτά. Αμφισβητείτε αυτό που λέω? Ο Υπουργός λοιπόν πάντοτε ξεκάθαρα... τον Αύγουστο, εμείς κάναμε δύο συναντήσεις. Σας παρακαλώ πολύ, δεν θα σας επιτρέψω να με διακόπτετε και να πω αυτά που θέλω. Ακούστε λίγο την απάντηση. Εγώ είμαι στον δρόμο και εσείς είστε καθισμένοι σαν να στο στούντιο. Θα έχετε το χρόνο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν θα σας αφήσω να με εμποδίσετε να πω αυτά που πρέπει. Έχετε απέναντί σας έναν Υπουργό που είναι πρόθυμος να συζητήσει, που ουδέποτε έκρυψε τις σκέψεις του. Τις λέει όσο πιο αναλυτικά γίνεται, ακόμη και οι αναλφάβητοι περί τα ιατρικά καταλαβαίνουν. Θα συμφωνήσουμε όμως, πιστεύω όλοι, ότι ο ΕΟΠΗ στήθηκε πρόχειρα, είναι απαραίτητο στήθηκε πρόχειρα. Πάσχει, οι ασφαλισμένοι δεν εξυπηρετούνται, έγινε σπατάλη. Για να γλιτώσω τον διάλογο περαιτέρω θα πω ότι όλοι εμείς φταίμε που είμαστε στην πολιτική και κανείς άλλος, αλλά αυτό είναι πρόσθετος λόγος. Σας παρακαλώ, είναι πρόσθετος λόγος τώρα να αντιδράσουμε και να αφήσουμε τα πράγματα όπως είναι. Τελείωσε. Εάν προσέλθετε εσείς στο διάλογο, είμαι βέβαιη. Ο Υπουργός το έχει πει και δημόσια, όχι μόνο στις κατηδίαν συζητήσεις με τους συνεργάτες του, όπως είμαστε οι υφυπουργοί, ότι καταλαβαίνει ότι και εσείς θα συνεισφέρετε με σημαντικές και ουσιαστικές προτάσεις. Ιδού πεδιοδόξης λαμπρών, να βελτιώσετε αυτά που κατά τη γνώμη σας δεν είναι τέλεια. Κύριε Παρασκευόπουλε, αναρωτιέμαι, χωρίς να έχετε καμία δέσμευση, γιατί δεν συναντιέστε ξανά με τον Υπουργό? Μα να σας πω κάτι. Εμείς έχουμε συναντηθεί και συναντιόμαστε και στον ΟΜΕΔ, στην επίσημη διαπραγμάτευση. Όχι σε αυτά που είστε νομικά υποχρεωμένοι. Όχι μόνο σε αυτά που είστε νομικά υποχρεωμένοι. Και σε αυτά που δεοντολογικά πρέπει να προσέλθετε. Ο Υπουργός δεν σας καλεί στις κατά τον νόμο απαιτούμενες συναντήσεις. Σας καλεί σε διάλογο και καθημερινό και εξαντλητικό. Γιατί αυτόν τον αρνείστε? Γιατί περιορίζεστε σε διαμαρτυρίες έξω από το Υπουργείο και τις ανάλογες εκδηλώσεις και την ίδια ώρα δεν κάθεστε μέσα να συζητήσετε για θέματα που ενδιαφέρουν τους πολίτες, εσάς και εμάς? Κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, αν νομίζετε ότι μόνο κάνουμε αυτό, τότε κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Λοιπόν, έχουμε ενημερώσει και όλους τους βουλευτές, έχουμε κάνει εκδηλώσεις, έχουν ενημερωθεί βουλευτές όλων των κομμάτων, οι αρχηγοί όλων των κομμάτων, διότι αυτό που κάνετε είναι παραπληροφόρηση. Έχετε την ευχέρεια να βγαίνετε. Θα με αφήσετε?
Έχετε την ευκαιρία να μιλάτε και να λέτε όση ώρα θέλετε ό,τι θέλετε στα κανάλια. Εσείς το ίδιο. Εμείς έχουμε περιορισμένο χρόνο. Και εσείς το ίδιο. Λοιπόν, κυρία Μακρύ, το ζήτημα είναι, η ατζέντα είναι εξής, τα πακέτα είναι εξής, ότι θέλετε να δώσετε το ελάχιστο στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας στη δημόσια. Εσείς το ερμηνεύετε. Η δημόσια υγεία αύριο θα είναι με το χέρι στην τσέπη. Οι ασθενείς, το Υπουργείο το έχει πει από την αρχή ότι η φροντίδα του είναι η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας να είναι ουσιαστική. Εντάξει, είναι από την αρχή ξεκαθαρισμένο, το γνωρίζετε και λυπούμε που θα σας το πω δημόσια, το υπονομεύετε αντί να το βοηθάτε. Λυπάμαι που εσείς μια έξυπνη υπουργός αναγκάζετε να λέτε αυτά που σας σύρνει να λέτε ο υπουργός σας. Λυπάμαι που τα ακούω από εσάς. Λοιπόν, μισό λεπτό, Ξάνθο. Κοιτάξτε, κοιτάξτε να σου πω, δεν είναι το θέμα να μαλώνουμε. Το θέμα είναι ότι ο υπουργός μας διέσυρε, ο υπουργός μας είπε ψέματα, ο υπουργός διασπείρει ψεύτικα πράγματα. Να σας πω κάτι. Όταν βγήκε ο υπουργός και είπε ότι έχει 200 πλαστικούς, δεν βγήκατε να πείτε ότι κάνεις λάθος, Υπουργέ, έχουμε 12 μόνο στον ΕΟΠΗ. Γιατί δεν χρειάζονται οι χειρουργικές ειδικότητες και σε μέρες απεργίας προσελήφθη πλαστικός. Να το ακούσει αυτό ο κόσμος, μην διακόπτεται. Λέει παράδειγμα, πλαστικός χειρουργός και επίσης αγγιοχειρουργός. Λοιπόν, Ξάνθο, αν μας ακούσε παρακαλώ πάρα πολύ, επειδή πρέπει να κλείσουμε το κύκλωμα. Αν θέλεις να ολοκληρώσουμε τη συζήτηση, ξέρουμε, ακούσαμε τον κύριο Παρασκευόπουλο, βλέπουμε ότι έχεις άλλον ένα κύριο δίπλα σου, ο οποίος δεν έχει μιλήσει καθόλου ακόμα. Οπότε δώσου του σε παρακαλώ είναι ο κύριος Χάρης Ιδονόπουλος, μέλος του ΔΣ, του γιατρού του ΕΟΠΗ και αντιπρόεδρος στο Δημοτικό Συμβούλιο. Καλημέρα, κύριε Ιδονόπουλο. Καλημέρα σας. Το μήνυμα είναι ένα. Εμείς συνεχίζουμε τον αγώνα, καλημέρα και πάλι, συνεχίζουμε τον αγώνα ενάντια και στην απαξίωση των γιατρών και στην εξαφάνιση της πρωτοβάθμιας δωρεάν φροντίδας υγείας. Όλα τα άλλα που λέγονται ότι εμείς δρούμε εκ του πονηρού είναι κοροϊδίες και άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Μάλιστα, λοιπόν. Μια ερώτηση μόνο προς τον κύριο Παρασκευόπουλο. Ο κύριος Καλιδόνης, ο Λεωνίδας Καλιδόνης, κύριε Παρασκευόπουλο, σε εσάς. Κύριε Πρόεδρε, επειδή είπατε ότι μιλάτε με όλους τους βουλευτές, με αρκετούς βουλευτές από όλα τα κόμματα προφανώς, να υποθέσουμε ότι θα πάτε λοιπόν την Τετάρτη στη Βουλή, όπου σας περιμένουν με μεσολάβηση του κυρίου Κρεμαστινού για να συζητήσετε. Και βέβαια θα πάμε, αν αποφασίσει η Ομοσπονδία. Εμείς τη Δευτέρα έχουμε ολομέλεια, όπως είπα. Την Παρασκευή υποτίθεται ότι θα μας ανακοινώσουν επιτέλους το πόρισμα της Επιτροπής. Την Παρασκευή θα παραληφθεί, δεν θα σας ανακοινωθεί, θα παραληφθεί το πόρισμα. Δεν θα μας ανακοινωθεί. Γιατί δεν το ανακοινώνετε, κυρία Μακρύ, τι φοβάστε? Είναι δυνατόν να το παραλάβουν χωρίς να το επεξεργαστούν λίγο πρώτα? Μα σας παρακαλώ τώρα, είναι δυνατόν να γίνουν τέτοια επιπόλαια πράγματα? Οπότε τη Δευτέρα εσείς θα αποφασίσετε αν θα πάτε στην αρμόδια Επιτροπή της Βουλής με τον κύριο Κρεμαστινό, στην Επιτροπή Υγείας. Που θα γίνει την Τετάρτη. Δεν άκουσα. Εσείς τη Δευτέρα θα αποφασίσετε. Δεν σας άκουσα καθόλου. Κύριε Πρόεδρε, αν με ακούτε τώρα, εσείς τη Δευτέρα θα αποφασίσετε εάν θα μεταβείτε στην αρμόδια Επιτροπή της Βουλής, όπου πρόεδρος είναι ο κύριος Κρεμαστινός και σας έχει καλέσει σε διάλογο. Τη Δευτέρα θα το γνωρίζουμε αυτό. Τη Δευτέρα, ναι, εγώ δεν μπορώ να προκαταβάλω τι θα γίνει. Εγώ είμαι μέλος της Ολομέλειας της Ομοσπονδίας. Τη Δευτέρα θα είμαστε στην Αθήνα η ώρα 1. Από εκεί και πέρα την περαιτέρω στάση μας θα την καθορίσουν. Και εμείς, βέβαια, για να μην νομίζω ότι είμαστε αδιάλεκτοι, είμαστε θετικοί σε κάθε ουσιώδη διάλογο και όχι σε προσχηματικό όπως έκανε μέχρι τώρα ο κύριος Σπυρίδων Α. Γεωργιάδης. Έτσι. Και να πούμε και κάτι ακόμα. Και να κλείσουμε με αυτό, κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ. Διαφήμισαν ότι οι γιατροί του ΙΚΑ είχαν και πρωί στο ΙΚΑ και το απόγευμα στα ιατρία τους. Από αυτούς ήταν μόνο 650. Να σκεφτείτε τους 6.500 που ήμασταν τότε. Και ξέρετε τι έγινε τότε στην αρχή του. Θα ήθελα να ακούσω να καταδικάζετε έστω και τον έναν που θα το έκανε αυτό. Λόγους είχαν δώσει δεν έχει σημασία ο αριθμός, σημασία έχει η συμπεριφορά. Δεν ακούγεται. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μακάρι να ανοίξει αυτός ο διάλογος, έστω και μέσω της Βουλής, έστω μέσω της πρότασης αυτής του κύριου Κρεμαστινού. Αλλά ξέρετε, είναι δύσκολες συνθήκες εδώ, δεν ακούγεται. Διαφορετικά, όταν θα έχουμε πλατό στη Θεσσαλονίκη, κύριε Πρόεδρε, θα σας έχουμε στο πλατό. Δυστυχώς οι συνδέσεις μας εκεί είναι στο δρόμο. Να είστε καλά. Πολλά ανοιχτά μέτωπα στον τομέα της υγείας.